Όταν βλέπεις συχνά μπροστά σου τους αριθμούς 3, 33, 333, 3333, είναι γιατί οι άγγελοι έχουν κάποια πράγματα να σου πούν. Όταν βλέπεις συχνά μπροστά σου τον αριθμό 3, είναι γιατί έχεις το εξής μήνυμα. Πρέπει να βγάλεις την αυθεντικότητά σου και να ικανοποιήσεις τις επιδιώξεις σου. Να βάλεις μπροστά ένα νέο επιχειρηματικό σχέδιο ή να εκφραστείς ερωτικά. Αν τώρα βλέπεις μπροστά σου συχνά τον αριθμό 33, είναι γιατί έχεις το εξής μήνυμα. Πίστεψε στις δυνατότητες σου και διοχέτευσε σωστά την ενέργεια που ρέει άφθονη μέσα σου. Όταν βλέπεις συχνά μπροστά σου τον αριθμό 333, όπως και οποιοδήποτε άλλον τριπλό αριθμό, αυτό δείχνει ότι οι άγγελοι έχουν για σένα το εξής μήνυμα. Έχεις την απόλυτη βοήθεια και προστασία τους, επομένως είσαι ασφαλής και μπορείς να ασχοληθείς με τους σκοπούς για τους οποίους έχεις έρθει σε αυτήν εδώ τη ζωή. Αν βλέπεις συχνά μπροστά σου, με οποιονδήποτε τρόπο, τον αριθμό 3333, οι άγγελοι έχουν κάτι να σου πούν. Είναι ένα ισχυρό σημάδι ενθάρρυνσης, επιβεβαίωσης και δημιουργικότητας. Μπορεί να μην γνωρίζεις που πας, αλλά καλείσαι να προχωρήσεις περισσότερο και να κάνεις ό,τι σε γεμίζει ψυχικά και νιώθεις καλά.